Η κατάσταση είναι τραγική. Tragic. Κοίτα, κοίτα. Μανιά, αλήθεια. Εγώ- Αν δεν τα σβήσεις που φύγουμε, θα σε Εμένα πετάξουμε τραβάω. στη θάλασσα. Εμένα τραβάω. Εγώ σου είπα, θα σε πετάξουμε στη θάλασσα. Περιμένουμε να πιάσουμε το πρώτο. Το πρώτο. θα- Εμένα βρε, κοίτα βρε. Πλάκα, θα το πετάξω. Το πρώτο μου ψάρι. Ο καιρός είναι Γαμίστρος. γαμίστρος, βορειοανατολικός 3 έως 4 από φορ. Θερμοκρασία εδάφους 25 βαθμοί Κελσίου. Οπ! Ο Θοδωρής παλεύει με τα κύματα. Και ο βλάκας ο Ασπράκης είναι βλάκας. Αναμένουμε ψυχολογία στα ύψη. Είσαι βλάκας. Η φερορμόνη έχει μπει στη θέση της. Ο πάγος